Volkswagen T-Cross σε μαύρο χρώμα, όπως θα δείτε σε λίγο. Εφαρμογή της Volkswagen στην κατηγορία των BSUV. Άλλη μια επιλογή που μπορείς να αποκτήσεις με το ευέλικτο leasing του Instacar, εύκολα και γρήγορα, χωρίς δεσμεύσεις. Θα το κάνω μια βόλτα για να αποκτήσουμε μια εικόνα και επανέρχομαι για να το δούμε μαζί αναλυτικά. Σήμερα λοιπόν έχουμε Volkswagen T-Cross, κατηγορία BSUV. Είναι μια εφαρμογή της Volkswagen την οποία τη διαχωρίζει βέβαια από το Volkswagen το T-Roc, παρόλο που δεν έχουν μεγάλες διαφορές στις διαστάσεις τους. Κάποιος είπε ότι η μόνη διαφορά που έχει ένα T-Roc από ένα T-Cross στις διαστάσεις είναι ο χώρος για τους ώμους των πίσω επιβατών. Όπως και να έχει, η Volkswagen διαλέγει να φτιάξει και ένα δεύτερο αυτοκίνητο, το οποίο το βάζει βέβαια σε χαμηλότερη κατηγορία, γιατί το T-Roc θεωρείται μεγαλύτερης κατηγορίας όχημα, και φτιάχνει ένα όχημα το οποίο έχει ένα μήκος 4,1 μέτρα, έχει ένα πλάτος 1,76, συνεπώς έχει σεβαστές διαστάσεις για την κατηγορία του και έχει και ένα ύψος στο 1,68, είναι ψηλό σχετικά, σχεδόν ίδιο ύψος με το T-Roc. Είναι μια γραμμή που μπορεί κανείς να πει με σιγουριά ότι είναι γερμανική, μπορεί κανείς να πει με σιγουριά ότι είναι της Volkswagen. Υποκειμενικό του αν αρέσει, αν δεν αρέσει, εμένα προσωπικά μου αρέσει πιο πολύ από το T-Roc. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι πιο όμορφο αυτοκίνητο από το T-Roc και πετυχαίνει να έχει ένα δεύτερο αυτοκίνητο σχεδόν στην ίδια κατηγορία με πολύ καλούς χώρους, διαφορετικό σχεδιαστικά από το T-Roc, οπότε εκεί μπορούμε να πούμε ότι ίσως θέλει να πιάσει και κάποιο άλλο κοινό, πιο νεανικό, γιατί το T-Roc παρουσιάζεται σαν πιο σοβαρό αυτοκίνητο. Έχει πολλά πλεονεκτήματα για την κατηγορία του, όπως παράδειγμα η εσωτερική του χώρη, διότι όντως έχει από τους μεγαλύτερους εσωτερικούς χώρους. Θα δούμε μετά ότι έχει και μεταβλητό χώρο αποσκευών, γιατί μπορούμε να σύρουμε το πίσω κάθισμα, τη βάση του πίσω καθίσματος, συνολικά εμπρός-πίσω, και να δημιουργήσουμε μεγαλύτερο ή μικρότερο χώρο αποσκευών και αντίστοιχα μεγαλύτερο ή μικρότερο χώρο για τα γόνατα των επιβατών, και παράλληλα πέφτουν φυσικά και τα καθίσματα 1 τρίτο, 2 τρίτα, όπως το γνωρίζουμε. Έχουμε λοιπόν ένα χώρο αποσκευών ο οποίος είναι αξιοπρεπέστατος, είναι στα 450 λίτρα. Το φτιάξουμε λίγο εδώ τώρα αυτό, γιατί το ξεχάσαμε να το φτιάξουμε στην εταζέρα. Έχουμε φυσικά το γνωστό κόλπο, όπου θα το δούμε τώρα, όπου μπορούμε να μεταβάλουμε το ύψος του πατώματος με αυτό εδώ το πάτωμα το οποίο είναι πτυσσόμενο, και μπορούμε να το βάλουμε πιο ψηλά ή πιο χαμηλά, ανάλογα τι θέλουμε εμείς, ανάλογα τις ανάγκες μας, ή αν θέλουμε να βάλουμε κάτι που δεν θέλουμε να φαίνεται. Και το συγκεκριμένο είναι η έκδοση Life, Volkswagen T-Cross έκδοση Life. Να πούμε ότι ο χώρος αποσκευών μπορεί να φτάσει και τα 1200 λίτρα, 1232 αν ρίξουμε τα καθίσματα, γιατί πέφτουν και τα καθίσματα, δημιουργεί έναν απόλυτα επίπεδο χώρο. Και σε χρώμα μαύρο, εγώ πιστεύω του πάει το μαύρο, μ' αρέσει, το είπα, μ' αρέσει πιο πολύ από το T-Roc. Είναι πιο νεανικό, όντως, ίσως λίγο πιο τετράγωνο από το T-Roc, αλλά παρόλα αυτά του πάει. Θα μπούμε να το δούμε τώρα και από μέσα. Έκδοση Life, όπως είπαμε, από την οποία δεν λείπει τίποτα. Θα μπούμε μέσα στο αυτοκίνητο για να το δούμε και να δείξουμε να δείξουμε τον εξοπλισμό του. Πριν μπούμε μέσα, θα σας δείξουμε μόνο το σειρώμενο κάθισμα. Θα ανοίξουμε την πόρτα για να δούμε το σειρώμενο πίσω κάθισμα, τη βάση όπως είπαμε. Οπότε, θα πάω εγώ από την άλλη για να τα βλέπετε καλύτερα. Από εκεί εγώ. Οπότε, έχουμε ένα μοχλό, είναι εδώ στο κέντρο, τον σηκώνουμε και μπορούμε να μεταβάλουμε το κάθισμα μπρος, πίσω, το πάτωμα, τη βάση του καθίσματος, να την πάμε όσο μπρος θέλουμε ή όσο πίσω θέλουμε, όχι μόνο σε ένα σημείο, έχει διάφορες σκάλες. Οπότε αυξομειώνουμε χώρο αποσκευών, όπως είπαμε, και αντίστοιχα αλλάζουμε και το χώρο για τα πόδια των πίσω επιβατών. Πάρα πολύ πρακτικό. Πάρα πολύ πρακτικό. Και τα USB μας έχουμε πίσω, τα διπλά. Πάμε να το δούμε μέσα αναλυτικά. Περνώντας τώρα στο εσωτερικό του αυτοκινήτου, αυτό που βλέπουμε είναι μια κλασική αισθητική Volkswagen. Τα κλασικά όργανα που έχει η Volkswagen, δηλαδή πίσω από το τιμόνι δεν έχουμε οθόνη, έχουμε τα αναλογικά όργανα
της Volkswagen, το στροφόμετρο, έχουμε το ταχύμετρό μας, έχουμε την κεντρική μας τονούλα που μας δίνει τις βασικές πληροφορίες. Λευγές παραδοσιακά ο ίδιος που έχει πάντα η Volkswagen. Έχουμε ασύρματη φόρτιση να πούμε και έχουμε μια κεντρική οθόνη από την οποία μπορούμε να κάνουμε τον έλεγχο όλου του αυτοκινήτου και έχει πραγματικά ό,τι θα μπορούσε να ζητήσει κανείς. Θα δείξουμε τώρα ένα πλάνο από την κάμερα οπισθοπορίας. Θα βάλουμε μια Opsten για να δούμε την κάμερα οπισθοπορίας εδώ. Μέχρι και κάμερα οπισθοπορίας, η έκδοση Live δηλαδή. Φυσικά ασύρματο Android Auto, ασύρματο Apple CarPlay. Είναι ένα αμάξι στο οποίο δεν λείπει απολύτως τίποτα και νιώθεις κατευθείαν άνετα με το που μπαίνεις μέσα. Άνετα καθίσματα, όχι σπορ βέβαια, δεν είναι bucket, αλλά παρόλα αυτά άνετα. Νιώθεις κατευθείαν ότι βρίσκεσαι σε ένα περιβάλλον οδήγησης, σε ένα περιβάλλον βέβαια οδήγησης Volkswagen. Έτσι, είναι συγκεκριμένη αισθητική. Εμένα μου ταιριάζει, να πω είναι λίγο αυστηρή, παρόλα αυτά εμένα μου ταιριάζει. Και έχουμε αρκετούς χώρους. Εμένα το ύψος με εντυπωσιάζει πιο πολύ. Το ύψος με εντυπωσιάζει σε αυτό το αυτοκίνητο. Και έχουμε και τα 4 USB. Έχουμε 2 εδώ και έχουμε και 2 πίσω. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι λείπει κάτι από το αυτοκίνητο. Πρακτικό, εύκολο, αυτόματα νιώθεις άνετα, με πολύ καλό εξοπλισμό. Νομίζω ότι δεν μπορεί να ζητήσει κανείς κάτι περισσότερο. Θα δούμε και τον κινητήρα του, όπως κάνουμε πάντα, για να τελειώσουμε με την παρουσίαση του Volkswagen T-Cross. Πάμε να δούμε λοιπόν και τον κινητήρα του. Θα ανοίξουμε το καπό από το κλασικό σημείο που ανοίγουν όλα τα καπό. Δίνει και μια στιβαρή αίσθηση μέχρι και το λευγεδάκι που ανοίγει το καπό. Δίνει μια στιβαρή αίσθηση. Αυτό είναι το καλό με τα γερμανικά αυτοκίνητα και κυρίως με τη Volkswagen. Οπότε ανοίγουμε το καπό του και συναντάμε τον γνωστό χιλιάρι τρικύλινδρο κινητήρα της Volkswagen, ο οποίος είναι υπερτροφοδοτούμενος φυσικά, δηλαδή είναι turbo και αποδίδει 95 ύπους στις 5.500 στροφές και 17,5 κιλά ροπή από τις 2 μέχρι τις 3,5. Αξιοπρεπέστατες οι επιδόσεις του, καλές επιδόσεις δηλαδή. Μπορεί να πετύχει οικονομίες, έχει πεντατάχη το κυβότιο, μπορεί να πετύχει οικονομίες. Φυσικά αν οδηγούμε με σύνεση, δεν έχουμε αμορτισέρ, που το αγαπώ εγώ τόσο πολύ, για να κρατάει το καπό όρθιο. Πρέπει να βγάλουμε το γνωστό εδώ στέλεχος για να μας το κρατήσει. Αυτό ήταν λοιπόν το Volkswagen T-Cross στην έκδοση Live με τον κινητήρα των 1000 κυβικών και την απόδοση των 95 ύπων.